το χρήμα, θα καταλάβεις ακριβώς τι συμβαίνει στον κόσμο και για ποιο λόγο συμβαίνει. Σήμερα θα μιλήσουμε για την εισβολή που έκανε η Ρωσία στην Ουκρανία και φυσικά πώς τελικά αυτή συνδέεται με τα σημερινά δεδομένα που έχουμε συλλέξει από τον πόλεμο που γίνεται στην Γάζα ανάμεσα στο Ισραήλ και τη Χαμάς, γιατί όπως έχουμε πει και σε προηγούμενες εκπομπές, οι Παλαιστίνοι δεν πολεμάνε, και πώς τελικά όλα αυτά συνδέονται και με την παγκόσμια οικονομία και με την ενέργεια, αλλά και με την διανομή αγαθών και πρώτων υλών. Θα πάθετε σοκ πώς τελικά τα πάντα συνδέονται και πώς όλα είναι συνδεδεμένα μεταξύ τους. Όσοι από εσάς φυσικά με βλέπετε πρώτη φορά, να συστηθώ, είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης. Κάνω βίντεο πάνω στην αρχαία Ελλάδα, την επικαιρότητα, το χριστιανισμό και φυσικά πάνω στην ιστορία και την αρχαιολογία. Είναι όλα πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα και φυσικά όσοι από εσάς θέλετε μπορείτε, αν και εφόσον δείτε πως το περιεχόμενο σας αρέσει, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι και να βλέπετε πιο πολλές εκπομπές. Για όσους έχετε κάνει ήδη εγγραφή, απλά χτυπήστε το καμπανάκι σας και κάντε like στη σημερινή εκπομπή. Λοιπόν, χωρίς να πω περισσότερα, πάμε να δούμε πώς συνδέεται τελικά ο πόλεμος που συμβαίνει τώρα στο Ισραήλ με τα χρηματοοικονομικά δεδομένα τα οποία υπάρχουν στην Ουκρανία. Ξεκινάω. Οι Ισραηλινές εταιρείες στην Ουκρανία. Ακούστε, η εργασία σε υποκαταστήματα Ισραηλινών εταιρεών στην Ουκρανία έχει σταματήσει εντελώς. Καλά ακούσατε, επηρεάζοντας άμεσα περίπου 20.000 υπαλλήλους επιτόπου, οι οποίοι κυρίως είναι προγραμματιστές. Εν τω μεταξύ, αυτό με τους προγραμματιστές ενδιαφέρει και αφορά και τη Ρωσία, καθώς και η Ρωσία, για τους δικούς της όμως λόγους και σκοπούς, απασχολεί επίσης Ισραηλινούς προγραμματιστές. Πιο πολλά σε άλλη εκπομπή. Το μεγαλύτερο μέρος της εργασίας τους έχει τεθεί σε αναμονή ή και σε αναστολή λόγω των ρωσικών επιθέσεων σε πόλεις της Ουκρανίας, αν και οι εταιρείες κατέβαλαν κάθε δυνατή προσπάθεια για να βοηθήσουν το προσωπικό τους. Η πόλη του Χάρκοβο μόνο, η οποία είναι κοντά στα ρωσικά σύνορα, φιλοξενεί πάρα πολλά υποκαταστήματα Ισραηλινών εταιριών. Και για ποιο λόγο σήμερα επικεντρωνόμαστε στο Ισραήλ? Πάρα πολύ απλό. Το Ισραήλ είναι κολλητός, φίλος, εταίρος, σύμμαχος, τσιράκι της Αμερικής. Και όπως φυσικά ξέρουμε όλοι, δεν τα πηγαίνουν καθόλου καλά οι Ρώσοι με τους Σιωνιστές, όπως επίσης και με τους Αμερικάνους. Άρα όλα έρχονται να κολλήσουν τέλεια σε όλο αυτό το μοσαϊκό. Συνεχίζω. Η πόλη λοιπόν του Χάρκοβο που έλεγα πριν από λίγο φιλοξενεί πολλά υποκαταστήματα Ισραηλινών εταιριών, καθώς και ανεξάρτητους προγραμματιστές οι οποίοι εργάζονται για Ισραηλινές εταιρείες μέσω κέντρων εξυπηρέτησης. Οι εταιρείες αυτές είχαν ήδη αρχίσει να σχεδιάζουν την πλήρη διακοπή της δραστηριότητας των υπαλλήλων τους σε περίπτωση εισβολής της Ρωσίας. Μεταξύ αυτών είναι και η Ισραηλινή εταιρεία τυχερών παιχνιδιών Plarium, πολλοί από τους 800 και πλέον προγραμματιστές της οποίας ζουν στο Χάρκοβο, στο οποίο θυμόσαστε μπήκε η Ρωσία. Ομοίως, εταιρείες εξωτερικής ανάθεσης όπως η Aman και η Cellcom διαθέτουν επίσης κέντρα ανάπτυξης στην Ανατολική Ουκρανία. Και όπως αναφέρθηκε, η Ρωσία είναι επίσης ο κύριος προμηθευτής άνθρακα του Ισραήλ. Για όσους δεν το ξέρετε, το έχουμε αναφέρει σε πάρα πολλές εκπομπές και ξέρουμε όλοι ότι η Ουκρανία έχει τεράστια ποσοστά άνθρακα και αποθέματα στη γη της. Η διακοπή αυτού του εφοδιασμού, είτε λόγω κυρώσεων είτε για κάποιον άλλο λόγο, θα έχει ως αποτέλεσμα την ανάγκη εισαγωγής άνθρακα από άλλες πολύ ακριβότερες πηγές. Αυτό ακριβώς δείχνει την πόσο μεγάλη εξάρτηση έχει το Ισραήλ, είτε από τη Ρωσία είτε από την Ουκρανία, αλλά περισσότερα για αυτήν την εξάρτηση και πώς σχετίζεται με τον πόλεμο που κάνει τώρα το Ισραήλ θα αναφέρουμε σε αυριανό μας επεισόδιο, οπότε κάντε εγγραφή για να μην τη χάσετε την εκπομπή. Λοιπόν, και συνεχίζουμε. Άλλος κλάδος τώρα του Ισραηλινού εμπορίου πάλι, που παρακολουθεί νευρικά τις εξελίξεις στην Ουκρανία, είναι η βιομηχανία διαμαντιών. Όσο και αν δεν το πιστεύετε, βιομηχανία διαμαντιών. Ο Γιώραμ Ντβάς, ο οποίος είναι πρόεδρος της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Χρηματιστηρίων Διαμαντιών, δήλωσε ότι δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι κυρώσεις που επιβλήθηκαν στη Ρωσία θα έχουν σοβαρές επιπτώσεις στη βιομηχανία διαμαντιών. Η Ρωσία είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός
ούτε εγώ το ήξερα παιδιά, ακατέργαστων διαμαντιών και ελέγχει περίπου το 1 τρίτο της παγκόσμιας αγοράς. Ούτως ή άλλως φυσικά μιλάμε για μια πραγματικά τεράστια και αχανή χώρα, έτσι. Πηγές στην Ιερουσαλήμ ανέφεραν πως Αμερικανοί, ακούστε και αυτό, Αμερικανοί πολιτικοί ζήτησαν ήδη από το Ισραήλ να μην επιτρέψει σε ρωσικές τράπεζες και ιδιώτες οι οποίοι υπόκεινται σε κυρώσεις να τους εξυπηρετήσουν οικονομικά μέσω Ισραηλινών τραπεζών και του τοπικού χρηματοπιστωτικού συστήματος. Ενώ το Ισραήλ προειδοποίησε τους υπουργούς του να ενεργούν με ιδιαίτερη σύνεση, ακούστε, ιδιαίτερη σύνεση εάν λάβουν αιτήματα για βοήθεια από Ρώσους πολίτες, ιδιαίτερα Εβραίους πολίτες. Υπήρξαν αναφορές ότι οι Ισραηλινές οργανώσεις ζήτησαν από τις Ηνωμένες Πολιτείες να κάνουν εξαιρέσεις, εννοείται, λογικό ήτανε, για άτομα που έχουν συνεισφέρει στο Ισραήλ και μαντέψτε φυσικά ποιος συμπεριλαμβάνεται. Ο δισεκατομμυριούχος Ρόμαν Αμπράμοβιτς είναι ένας εξ αυτών, ο οποίος αιτήθηκε κάτι τέτοιο. Και συνεχίζουμε τώρα. Υπήρξε μία συνάντηση πριν λίγο καιρό από τον Οργανισμό Συνεργασίας της Σανχάης. Έγινε στη Σαμαρκάνδη, στο Ουσμπεκιστάν, όπου οι ηγέτες της Κεντρικής Ασίας, και έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον αυτό να το τονίσουμε, έδειξαν τεράστια έλλειψη σεβασμού προς το πρόσωπο του Βλάντιμιρ Πούτιν. Το ξέρατε αυτό? Μάλιστα ο πρόεδρος Ιλχάμ Αλίεφ, ο οποίος είναι πρόεδρος του Αζερμπαϊτζάν, τότε έκανε συνάντηση και με τον Ζελένσκι, δείχνοντας ότι αυτή τη στιγμή εγώ σαν Αζερμπαϊτζάν, επειδή είμαι πάρα πολύ καλά και με τους Τούρκους και με το Καζακστάν και με το Τουρκμενιστάν, και αυτοί όλοι οι Σταν, οι οποίοι είναι όλοι έτσι και είναι φίλοι της Τουρκίας, να ξέρετε, γοστάρουν να κάνουν ανασύνθεση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και να επαναφέρουν ξανά στο προσκήνιο την παλιά τους χαμένη δόξα. Εν τω μεταξύ, εκείνη την εποχή η Μόσχα χρειαζόταν να κρατήσει το Ισραήλ φιλικό, προκειμένου να έχει τι? Προστασία στον διάδρομο που υπάρχει από το Ιράν, για λόγους που όλοι ξέρουμε, έτσι, οπλικά συστήματα φυσικά και πυρομαχικά, και η Τουρκία όντας σε πιο ισχυρή διπλωματική θέση, τι είχε ως αποτέλεσμα αυτό? Το Μπακού τελικά, η πρωτεύουσα δηλαδή του Αζερμπαϊτζάν, αποφάσισε ότι ήταν καιρός να χτυπήσει ξανά στον Αγκόρνο Καραμπάκ με τις ευλογίες φυσικά των Βρυξελών. Και είδαμε τον εκτοπισμό 100.000 Αρμενίων, και όλα αυτά γιατί? Θα σας τα πω σε λιγάκι. Ο λόγος για τον οποίο έγινε ο εκτοπισμός δεν έχει να κάνει ότι αυτή η περιοχή έχει κάτι σώνει και καλά. Μπορεί και να έχει, είτε πετρέλαια είτε αέρια, οτιδήποτε. Δεν είμαστε σίγουροι. Αυτό που ξέρουμε σίγουρα είναι κάτι το οποίο θα σας αναφέρω σε λιγάκι. Επίσης, ξέρουμε τώρα πλέον σίγουρα πως υπάρχει μια χερσαία γέφυρα από την Κωνσταντινούπολη προς τον Μπακού του Αζερμπαϊτζάν και μέσω της Κασπίας μια διαδρομή προς τα τουρκικά κράτη της Κεντρικής Ασίας. Γεγονός φυσικά που ξέρουμε όλοι βολεύει πάρα πολύ, το ξαναλέω, τους Τούρκους, οι οποίοι προσπαθούν με κάθε τρόπο να κάνουν ανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οπότε όλα αυτά που συνέβησαν αυτό το διάστημα, από το 22 το Φλεβάρι μέχρι σήμερα, συνδέονται χρηματοοικονομικά και ενεργειακά και με τον πόλεμο που συμβαίνει στο Ισραήλ. Και εδώ είναι που θέλω τώρα την προσοχή σας και θα καταλάβετε όλοι τι ακριβώς συμβαίνει και για ποιο λόγο τελικά έκανε, οικονομικά μιλώντας, την εισβολή ο Βλάντιμιρ Πούτιν στην Ουκρανία. Πάμε λίγο να το δούμε. Η Ρωσία είναι ο μεγαλύτερος προμηθευτής συνταριού στον κόσμο και η Ουκρανία αντιπροσωπεύει περίπου το 12% της παγκόσμιας προσφοράς, σύμφωνα με το Υπουργείο Γεωργίας της Αμερικής. Αυτή η συγκυρία του πολέμου στην Ουκρανία ανάγκασε τις ΗΠΑ να τσοντάρουν περισσότερα χρήματα προς το Ισραήλ και να αυξήσουν την πίεσή τους σε χώρες προμηθευτές του Ισραήλ,
προκειμένου να μπορέσει να αντέξει το Ισραήλ τις συνεχόμενες ανατιμήσεις στα βασικά αγαθά και να μην υπεσέλθει σε οικονομική κρίση. Ουσιαστικά, τι σημαίνει αυτό? Έξυπνος. Δεν μπορώ να χτυπήσω άμεσα την Αμερική. Με κανέναν τρόπο. Η Αμερική όμως χτυπάει συνεχώς τα δικά μου τα συμφέροντα. Συνεχώς μπαίνει στην δικιά μου τη ζώνη. Έχει έρθει πάρα πολύ κοντά μου και με την Ουκρανία φυσικά. Αυτό το ξέρουμε. Ναι, αλλά και όλα τα κράτη της Μέσης Ανατολής με τα οποία συνδιαλέγεται χρηματοοικονομικά και στρατιωτικά η Ρωσία επηρεάστηκαν και χτυπήθηκαν από τους Αμερικανούς. Οπότε ήταν η δικιά του ευκαιρία να μπορέσει να επιστρέψει με το ίδιο νόμισμα τους Αμερικανούς. Συνεχίζουμε. Δώστε βάση τώρα σε αυτά που θα ακούσετε. Εισαγωγές από την Ουκρανία προς το Ισραήλ. Η πλειονότητα, ναι, η πλειονότητα, που το ξανατονίζω, το Ισραήλ είναι κράτος δορυφόρος, αγαπημένο παιδί της Αμερικής. Η πλειονότητα των ουκρανικών εισαγωγών στο Ισραήλ, 67%, το 2020 ήταν πρώτες αγροτικές ύλες όπως σιτηρά και προϊόντα διατροφής και ζωοτροφής. Ουσιαστικά δηλαδή το Ισραήλ εισαγάγει 67% από την Ουκρανία σιτηρά και προϊόντα διατροφής και ζωοτροφής. Δηλαδή είναι πάρα πολύ εξαρτημένο, επί χείλου κρεμάμενη κυριολεκτικά από την χώρα της Ουκρανίας. Γιατί? Όχι μόνο για να παίρνουν τρόφιμα, αλλά και για τις ζωοτροφές. Γιατί ξέρουμε όλοι πως το Ισραήλ είναι μια πάρα πολύ άγονη χώρα. Έχουν κάνει πάρα πολλές βελτιώσεις. Παρόλα αυτά μιλάμε για μια χώρα που είναι χτισμένη στην έρημο. Έτσι. Συνεχίζω. Τα κύρια προϊόντα που εξήγαγε η Ουκρανία στο Ισραήλ είναι καλαμπόκι, 158 εκατομμύρια δολάρια, σίδηρος θερμής έλασης, 97 εκατομμύρια δολάρια, σιτάρι, 80 εκατομμύρια. Τα τελευταία 26 χρόνια οι εξαγωγές της Ουκρανίας προς το Ισραήλ αυξήθηκαν με ρυθμό 11,6% από 41,5 εκατομμύρια δολάρια το 1995 σε 728 εκατομμύρια δολάρια το 2021. Και φυσικά ο Πούτιν δεν είναι χαζός. Εννοείται πως θα ήθελε να έχει αυτές τις πλουτοπαραγωγικές εστίες για την πάρτη του, γιατί έτσι μπορεί ανα πάσα στιγμή να ασκήσει πίεση στην Αμερική. Πώς? Πιέζοντας το αγαπημένο παιδί της Αμερικής, το Ισραήλ, να χρυσοπληρώνει για τα αγαθά αυτά. Γιατί όπως θα δούμε στη συνέχεια, δεν είναι χάζος, το ξαναλέω, είναι πανέξυπνος ο άνθρωπος. Είναι πανέξυπνος. Όπως θα δούμε στη συνέχεια, η Ρωσία δεν έχει διακόψει τη συνεργασία της την εμπορική και την οικονομική με το Ισραήλ. Συνεχίζεται κανονικότατα, παιδιά. Κανονικότατα. Θα ήταν πάρα πολύ λογικό και επόμενο αν οι Ρώσοι, έτσι, μηδένιζαν εισαγωγές-εξαγωγές προς Ισραήλ. Όχι φυσικά. Όχι φυσικά. Δεν είναι χαζός ο Πούτιν. Είναι πανέξυπνος. Δεν είναι χαζός. Δεν θα κάνει ποτέ κάτι τέτοιο. Η Ρωσία έχει 2,5 δισεκατομμύρια εξαγωγές προς το Ισραήλ. Προσέξτε. 2,5 δισεκατομμύρια εξαγωγές. Δεν είναι χαζοί αυτοί οι άνθρωποι. Είναι πανέξυπνοι. Ξέρουν πάρα πολύ καλά τι πρέπει να κάνουν. Πάρα πολύ καλά. Ό,τι κάνουν το έχουν ρυθμίσει. Έτσι λοιπόν, αφού μπήκε, όπως και ωραία δείχνει με το χέρι του ο Βλάντιμιρ, στην Ουκρανία και θα μπορέσει να θέσει σε έλεγχο ειδικά τις ανατολικές επαρχίες της Ουκρανίας, φανταστείτε ολόκληρη, έτσι, φανταστείτε ολόκληρη. Τι πίεση θα μπορούσε να ασκήσει στην Αμερική, να πει φτάνει, τέρμα, φεύγεις από εδώ, κάνω εγώ κουμάντο. Για το λόγο του αληθές συνεχίζω σε ποσοστά. Ακούστε, οι κύριες εξαγωγικές ομάδες εμπορευμάτων από την Ουκρανία στο Ισραήλ το 2021 ήταν καλλιέργειες σιτηρών 38%, σιδηρούχα μέταλλα 23%, υπολείμματα και απόβλητα της βιομηχανίας τροφίμων
7%. Λίπη και λάδια ζωικής ή φυτικής προέλευσης 6%. Ξύλο και προϊόντα ξύλου 4%. Αλκοολούχα και αναψυκτικά και ξύδι 2%. Πυρηνικοί αντιδραστήρες, λέβητες, μηχανήματα 2% και προϊόντα σιδηρούχων μετάλλων άλλο ένα 2%. Συνεχίζω. Οι εισαγωγές του Ισραήλ από την Ουκρανία ήταν 129 εκατομμύρια δολάρια το 2022 σύμφωνα με τη βάση δεδομένων Comtrade των Ηνωμένων Εθνών και υπάρχει κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ υποπτό και θα το δείξω αν μπορέσω και στην αυριανή εκπομπή φυσικά, όπου θα κάνουμε μια πιο μεγάλη ανάλυση των όσων συμβαίνουν. Λοιπόν, θα σας δείξω κάτι αν μπορέσω και το βρω τώρα, το οποίο εμένα προσωπικά μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Δείτε λίγο αν έχω την σωστή φωτογραφία. Δείτε λίγο. Όχι, δεν είναι αυτή η φωτογραφία, αυτή είναι άλλη φωτογραφία. Δεν ξέρω αν είναι αυτή. Αυτή εδώ είναι, ωραία, τέλεια, τη βρήκα. Λοιπόν, κοιτάξτε λίγο τώρα εδώ τι παίζει. Βλέπουμε σε εκατομμύρια τι παίζει. Το 13 κινήθηκε γύρω στα 180 εκατομμύρια. Οι εξαγωγές, αυτές είναι οι εξαγωγές που έκανε η Ουκρανία προς το Ισραήλ. Επαναλαμβάνω, η Ουκρανία προς το Ισραήλ. Τι βλέπουμε? 13 μέχρι 17 υπάρχει μια σχετική σταθερότητα. 120 μέχρι 200 εκατομμύρια. Ξαφνικά το 18 κάνει ένα μπαμ. Ένα τεράστιο μπαμ. Αυτή η συνεργασία μεταξύ Ουκρανών και Ισραηλινών που αποκλείεται να μην την παρέλειψαν, να μην την είδαν οι Ρώσοι, φτάνει και ξεπερνάει τα 600 εκατομμύρια. Έτσι όπως το βλέπω το γράφημα είναι περίπου 620 εκατομμύρια, ίσως και παραπάνω. Ωραία. Και το 19 τι κάνει? Τίποτα. Τίποτα. Έχουμε τον απόλυτο μηδενισμό των εξαγωγών της Ουκρανίας προς το Ισραήλ. Απίστευτο. Τι παίχτηκε εκεί? Τι έγινε εκεί το 19? Όλοι ξέρουμε πως η εισβολή της Ρωσίας έγινε τον Φλεβάρι, τέλη Φλεβάρι, έτσι, τέλη Φλεβάρι του 2022. Θα περίμενε λοιπόν κάποιος ότι αν ήθελαν οι Ρώσοι να ασκήσουν οποιαδήποτε πίεση προς το Ισραήλ ή την Αμερική, να έχουν ξεκινήσει φυσικά να σταματάνε οι εξαγωγές από το 22 και μετά. Ναι, αλλά βλέπουμε πως το 22 έχουν εξαγωγές οι οποίες είναι γύρω στα 120-140 εκατομμύρια δολάρια. Το 19 όμως ξαφνικά έχουμε μηδενισμό. Τίποτα. Δεν εξήγαγε η Ουκρανία τίποτα προς το Ισραήλ. Αυτό εσείς το έχετε ξαναδεί πουθενά να συμβαίνει? Όχι. Το διάβαζα σήμερα το πρωί και πραγματικά έπαθα σοκ. Λέω αυτό δεν γίνεται. Πώς είναι δυνατόν να έχει μηδενικές εξαγωγές μια χώρα προς μια άλλη? Τι έγινε? Τι παίχτηκε εκεί? Τι δημιούργησε αυτήν την, αν θέλετε, απάθεια, αν θέλετε, αυτήν την έλλειψη συνεργασίας? Μακάρι να βρεθεί ένας οικονομολόγος στο κανάλι να γράψει ένα σχόλιο, να ξέρει την απάντηση. Εμένα αυτή η ερώτηση από το πρωί που είδα το γράφημα με τρώει. Το 18 κοντεύουν να ξεπεράσουν δηλαδή οι εξαγωγές τα 700 εκατομμύρια και το 19 μηδενίζουν και συνεχίζουν το 20, 21, 22 με τη σταθερά γνωστή πορεία 100 μέχρι 180, έτσι ξεχωρίζω στο γράφημα, 180 εκατομμύρια περίπου. Κάτι το οποίο εμένα προσωπικά μου προκάλεσε πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση και δεν μπορώ πραγματικά. Δεν μπορώ να το εξηγήσω. Έψαξα, δεν μπόρεσα να βρω κάποια στοιχεία παραπάνω. Συνεχίζω. Οι εισαγωγές γεωργικών προϊόντων και τροφίμων από τη Ρωσία προς το Ισραήλ το 2021 ήταν περίπου 15%. Δείτε πως δηλαδή η Ρωσία ανά πάσα στιγμή κρατάει, αν θέλει, το Ισραήλ, άρα και την Αμερική, στα χέρια της. Λοιπόν, αλλιώς το Ισραήλ θα αναγκαστεί φυσικά να εισαγάγει πανάκριβα από άλλες χώρες.
η πλειοψηφία των εισαγωγών του Ισραήλ από τη Ρωσία το 2021, που σας έλεγα πριν από λίγο, ανήλθαν σε περίπου 2,4 δισεκατομμύρια δολάρια και ήταν, ακούστε τι εισαγάγουνε οι Ισραηλινοί από τους Ρώσους: ορυκτά, πολύτιμη λίθη, γιατί, πολύτιμα μέταλλα και τι άλλο? Πού πάει το μυαλό σας? Είμαι σίγουρος δεν θα πάει με τίποτα το μυαλό σας. Διαμάντια. Διαμάντια. Ορυκτά, πολύτιμα μέταλλα, πολύτιμους λίθους και διαμάντια. Αυτή είναι η πλειοψηφία των εισαγωγών από τη Ρωσία που κάνει το Ισραήλ. 2,4 δισεκατομμύρια δολάρια. Το ίμιση, δηλαδή το μισό των εισαγωγών σιταριού του Ισραήλ προέρχεται από τη Ρωσία. Το ίμιση, ενώ ένα άλλο 30% προέρχεται από την Ουκρανία. Ένα άλλο 30%. Ουσιαστικά αυτό σημαίνει πως αν η Ρωσία θελήσει να αποκτήσει πλήρη έλεγχο της Ουκρανίας, θα ελέγχει το 80% των σιτηρών που θα πηγαίνουν από την Ουκρανία και τη Ρωσία προς το Ισραήλ. Τρομερό νούμερο, έτσι. Η Ρωσία παρέχει επίσης στο Ισραήλ ένα σημαντικό μέρος του άνθρακα, που έλεγα πιο πριν, που χρησιμοποιείται για την τροφοδοσία των ηλεκτρικών σταθμών της χώρας. Το Ισραήλ παίρνει αυτόν τον άνθρακα σε σχετικά χαμηλή τιμή. Όπα, εδώ είναι κάτι που μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση. Οκ, είσαι Ρώσος, το καταλαβαίνω. Τέλεια. Θες να πουλήσεις. Ωραία. Αλλά το Ισραήλ είναι, υποτίθεται, ο δεύτερος εχθρός. Γιατί είναι το νόθο αγαπημένο παιδί της Αμερικής, η οποία είναι ο μεγαλύτερος εχθρός. Επίσης, μην ξεχνάς πως το Ιράν είναι ο μεγαλύτερος ορκισμένος εχθρός του Ισραήλ, το οποίο Ιράν μετράει γεωπολιτικά ως ένας από τους μεγαλύτερους συμμάχους της Ρωσίας. Άρα, τι γίνεται τώρα εδώ? Γιατί τους πουλάνε πιο φτηνά τον άνθρακα? Τι πιστεύετε? Τι πιστεύετε? Για ποιο λόγο πουλάνε οι Ρώσοι τόσο οικονομικά τον άνθρακα? Πάρα πολύ απλά. Δεν θέλει πολύ σκέψη. Πολλές εταιρείες στην Αμερική είναι Ισραηλινών συμφερόντων. Τέλος. Όλη την ημέρα έχω σπάσει το μυαλό μου. Και έλεγα για ποιο λόγο? Αφού θέλουν leverage, αυτό που λένε οι Αμερικάνοι leverage, να τους έχουν στα χέρια. Έτσι. Να τους κάνουν ό,τι θέλουν, να τους ελέγχουν από παντού, ώστε να σκάσουν, να κάνουν μπαμ. Και πιστέψτε με, αύριο έχω να πω πάρα πολλά για το Ισραήλ. Πάρα πολλά. Μην τη χάσετε την εκπομπή. Λοιπόν, λογικό λοιπόν και επόμενο θα ήταν, έτσι, να ασκηθούν οι ανάλογες πιέσεις και να σταματήσει ο πόλεμος στην Παλαιστίνη. Ναι, αλλά δεν συμβαίνει αυτό. Έτσι. Και ο λόγος φυσικά ποιος είναι? Όταν υπάρχουν δεξιά χέρια στην κυβέρνηση του Πούτιν, είτε το θέλει είτε όχι, παιδιά, sorry, πρέπει να το παραδεχτείτε τώρα όλοι και εγώ μαζί και όλοι μας. Όταν υπάρχει δεξί χέρι, και όχι μόνο ο Αμπράμοβιτς που θα πω τώρα, και άλλοι πολλοί, οι οποίοι είναι Ισραηλινοί, τι να κάνουμε? Να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, να λέμε τα αλήθεια. Όταν υπάρχουν λοιπόν ο Αμπράμοβιτς, ο οποίος είναι ο γιος του Αβραάμ, όταν λέμε Αμπράμοβιτς, σαν να λέμε τι? Αβραμίδης, Αβραμόπουλος, Αβρακίδης, σαν να λέμε. Έτσι, Αβραμακάκης. Δεν υπάρχει. Ο γιος του Αβραάμ είναι. Και όχι μόνο ο Αμπράμοβιτς, για τον οποίο έκανα ένα ολόκληρο βίντεο για να δείξω την καταγωγή του. Και όχι μόνο αυτός. Και άλλοι πολλοί είναι.
Και άλλοι πολλοί είναι, πάρα πολλοί. Οι οποίοι μάλιστα, οι άλλοι πολλοί, που είναι επίσης, το ξαναλέω, από τα 10, 15, 20 δεξιά χέρια που έχει ο Πούτιν, είναι Ισραηλινοί. Και φάγανε Ρώσους Μεγιστάνες. Έλα τώρα. Έλα. Έτσι είναι. Μπορώ. Φάγανε Μεγιστάνες. Ποιοι είναι τόσο αιμοσταγείς για να κάνουν κάτι τέτοιο? Ο Πούτιν? Όχι φίλε μου. Ο Πούτιν ξέρει να κάνει εκαθάριση στα γύρω του. Αυτούς τους άλλους παίχτες, τους Μεγιστάνες, τους δισεκατομμυριούχους, ποιος τους βγάζει από τη μέση και γιατί? Ποιος? Προφανώς και πρέπει να εξυπηρετηθούν τα συμφέροντα του Ισραήλ. Δεν μπορείς να κάνεις γι' αυτό τίποτα απολύτως. Τα στατιστικά που σας διάβασα τώρα είναι πραγματικά συγκλονιστικά και δείχνουν ότι ο μοναδικός λόγος για τον οποίο συμβαίνουν όλα αυτά είναι καθαρά, να σε καλά Νίκο, καλησπέριζω και όλους τους φίλους που έχετε πει στο live chat, είναι καθαρά ενεργειακά, γεωπολιτικά, στρατιωτικά και οικονομικά. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Είναι όλα για τον Μπακύρη, είναι για την ενέργεια, είναι για το στρατό, είναι για τα πυρομαχικά, έτσι. Ποιος δίνει στον Πούτιν αυτή τη στιγμή που μιλάμε τώρα UAVs? Ποιος τα δίνει? Drones, ποιος του τα δίνει? Το Ιράν. Το οποίο Ιράν είναι Σία. Είναι φονταμενταλιστές Σιήτες και η Ρωσία είναι Ορθόδοξη. Και πολεμάνε υποτίθεται με την Ουκρανία που είναι επίσης Ορθόδοξη. Σας κολλάει? Όχι, δεν κολλάει. Στο βωμό του χρήματος γίνονται όλα. Και δεν μιλάμε για τον Πούτιν, μιλάμε για πανίσχυρες εταιρείες. Οι οποίοι ελέγχουν τα πάντα. Έτσι, τα πάντα. Ναγκόρνο Καραμπάχ. Γιατί από εκεί περνάνε τα πάντα. Από το Καραμπάχ. Τα λέμε σε λίγο αυτά για το Καραμπάχ. Λοιπόν, έχει κι άλλα. Πάμε τώρα να δούμε πώς επηρεάζεται από τον πόλεμο στην Ουκρανία, για να μην λέμε μόνο του στραβού το δίκαιο. Δείτε λίγο πώς επηρεάζεται από τον πόλεμο στην Ουκρανία το Ισραήλ. Μαθαίνουμε δηλαδή 1,5 χρόνο μετά, λες και τα είχε προβλέψει ο μεγάλος ο Πούτιν. Τι θα συμβεί? Ακούστε. Γεωπολιτικές εντάσεις όπως ο πόλεμος στην Ουκρανία είχαν αντίκτυπο στην προσφορά, καταλήγουν πολλές εφημερίδες που διάβασα σήμερα, κυρίως σε σιτηρά και ζωοτροφές, τις οποίες εισαγάγει το Ισραήλ από αυτή την περιοχή. Η εισαγωγή σιτηρών μάλιστα ανακοίνωσαν ότι δεν θα κάνουν δέσμευση για νέες παραγγελίες ή χρονοδιάγραμμα προμήθειας και ήδη έχουν στοκάρει, ήδη έχουν κρατήσει προμήθειες, αποθέματα. Οι βιομηχανίες γαλακτοκομικών και πουλερικών του Ισραήλ, που μαζί παρέχουν περισσότερο από το 90% της εγχώριας ζήτησης, βασίζονται σε εισαγόμενα σιτηρά και ζωοτροφές που δεν μπορούν να παραχθούν τοπικά, που όπως είδαμε έρχονται σε μεγάλο βαθμό από πού λέτε εσείς? Από την Ουκρανία φυσικά. Και αυτά που έλεγα πριν τόση ώρα. Γι' αυτό έκανα τόσο μεγάλη εισαγωγή, για να καταλάβετε πού πηγαίνει το πράγμα. Αυτός είναι και ο λόγος φυσικά που ο Πούτιν εισέβαλε στην Ουκρανία, προκειμένου να περιορίσει τα εισαγόμενα αγαθά προς το Ισραήλ και να δημιουργήσει προβλήματα στις πρώτες ύλες που προμηθεύεται. Με αυτόν τον τρόπο έδεσε ουσιαστικά τα χέρια της Αμερικής, η οποία προσπάθησε να επεκτείνει το ΝΑΤΟ μέχρι τα σύνορα της Ρωσίας, το ξέρουμε όλοι, κάτι που φυσικά δεν άρεσε καθόλου ούτε στη Ρωσία αλλά ούτε και στο Ιράν, που βλέπουν το ΝΑΤΟ
και τους εταίρους τους με μισό μάτι. Ειδικά μετά τον πόλεμο των Χούθη στην Ιεμένη, του ISIS στη Συρία και το Ιράκ και φυσικά την 20χρονη παρουσία της Αμερικής στο εξαθλιωμένο από τους δεκάδες πολέμους Αφγανιστάν. Ποιοι τελικά είναι οι Ταλιμπάν? Οι Αμερικανοί. Ξεκάθαρα. Γνώμη μου, ξεκάθαρα οι Αμερικανοί. Ένας γερουσιαστής, μάγκες μου, κυρίες και κύριοι, που λέει υποστηρίζουμε το Ισραήλ γιατί πιστεύουμε πως το Ισραήλ, τι είναι αυτά που λένε ρε, τι είναι αυτά που λένε ρε, ακούστε τι λένε, ακούστε, δεν υπάρχουν αυτά που λένε, εγώ ζεσταίνομαι τώρα, βγαίνω από τα ρούχα μου όταν το ακούω. Υποστηρίζουμε το Ισραήλ γιατί είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού και αυτός ο λαός πρέπει να ξαναποκτήσει την έγκλη του για να έρθει ο Μεσσίας στη γη ο πολυαναμενόμενος. Δεν μπορώ να τα ακούω αυτά. Δεν μπορώ να τα ακούω αυτά. Ο εκλεκτός λαός του Θεού και θα έρθει ο Μεσσίας όταν θα χτίσουν τον ναό του Σολομώντα. Τι είναι αυτά ρε? Κόβω κάθετα, οριζόντια, παράλληλα, διαγώνια, τετράγωνα, ό,τι έχω πάνω μου, ό,τι έχω πάνω μου και το χαρίζω. 8.000 ναούς του Σολομώντα να φτιάξετε, 400.000, 1.000.000 ναούς του Σολομώντα να φτιάξετε, δεν θα γίνει η επιστροφή του Μεσσία σας στη γη που τον περιμένετε τόσο πολύ. Προτεστάντες, Ευαγγελιστές, Καθολικοί, όλοι τους είναι πέρα βρέχει. Γερουσιαστές τώρα είναι αυτοί. Καταλαβαίνετε πόσο καραεπηρεασμένοι είναι από το Ισραήλ. Τι μεγάλη πλήση εγκεφάλου έχουν φάει αυτοί οι άνθρωποι. Πόσο πολύ τους έχουν πλανέψει. Πόσο πολύ έχουν πείσει όλη την ανθρωπότητα ότι ναι, πρέπει να μας στηρίζετε οπωσδήποτε εμάς. Γιατί είμαστε ο εκλεκτός λαός του Θεού εμείς. Βλακίες. Θα έλεγα κι άλλα τώρα. Έχω θολώσει, αλλά σταματάω εδώ γιατί θέλω να συνεχίσω την ανάλυση. Πραγματικά ξεφεύγω όταν ακούω τέτοιες δηλώσεις. Τις έχω. Στο TikTok τις έχω. Μιλάνε με τόση τρέλα για αυτό το πράγμα που μου τη βιδώνει. Ακούστε κάτι ακόμα όμως, το οποίο έχει επίσης πολύ μεγάλη σημασία για όσα συμβαίνουν τώρα. Λοιπόν, το Ιράν πριν λίγες μέρες έλεγε στα αραβόφωνα κράτη και στους Άραβες, και έκανε έκκληση και στους μουσουλμάνους νομίζω, σίγουρα στα αραβόφωνα κράτη, έτσι, στα αραβόφωνα μουσουλμανικά, να κόψουν, λέει, την προμήθεια πετρελαίου και αργού προς το Ισραήλ. Κόψτε την, λέει το Ισραήλ. Κόψτε την. Γιατί λέει κόψτε την το Ισραήλ? Μαντεύετε? Για να δούμε λιγάκι από πού παίρνουν οι Ισραηλινοί προμήθεια αργού. 60% παίρνουν από δύο μουσουλμανικές χώρες, το Αζερμπαϊτζάν και το Καζακστάν. Τι είπες θετικέ? Πες το άλλη μία. Ακριβώς 60%. Να είναι λοιπόν καλά το χρήμα, να ρέει άφθονο. 60% του αργού πετρελαίου που εισαγάγει το Ισραήλ, θα τα αναφέρουμε και αύριο σε πιο μεγάλη ανάλυση, έρχεται από το Καζακστάν και από το Αζερμπαϊτζάν. Και είδαμε φέτος, το έλεγα πριν από λίγο, τι έγινε με τον Ναγκόρνο Καραμπάχ, με τη διεθνή κοινότητα για άλλη μια φορά να κάνει τους Κινέζους και τα στραβά μάτια, όπως κάνει και σήμερα με την Παλαιστίνη. Το Καραμπάχ το χρειάζονται οι Αζέροι, δώστε προσοχή, και οι Τούρκοι, λόγω του τεράστιου ρόλου που παίζει στο Νότιο Κάφκασο, το οποίο είναι μεγάλος ενεργειακός κόμβος. Βασική αγωγή πετρελαίου και φυσικού αερίου εκτείνονται
από το Αζερμπαϊτζάν μέσω της Ρωσίας στην Τουρκία και στις παγκόσμιες αγορές. Η Ρωσία βγήκε χαμένη από αυτή την εξέλιξη, η οποία ευνόησε Τουρκία και Αζερμπαϊτζάν. Όπα, τα πες λίγο πολλά, θετικέ. Θα σας τα ξαναπώ αργά και θα τα αναλύσουμε. Γιατί είναι πάρα πολλά τα σημεία που πρέπει να τονιστούν, προκειμένου να καταλάβουμε τι παίζεται. Άλλη μία, τα κεντρικά σημεία. Οι Αζέροι και οι Τούρκοι διώχνουν από το Καραμπάχ τους Αρμένιους. Ξέρουμε πως το Ναγκόρνο Καραμπάχ δεν έχει πετρέλαια, δεν έχει αέρια, από όσο ξέρω και έχω διαβάσει. Δεν έχει. Είναι όμως στις υπόρειες του Νότιου Καυκάσου, το οποίο είναι μεγάλος ενεργειακός κόμβος. Από εκεί περνάνε αγωγή. Από εκεί περνάνε ενεργειακή αγωγή με αέριο και μεταφέρουν και προς εμάς, έχω διαβάσει, και προς εμάς, Ελλάδα, Αλβανία, Ιταλία, και προς Βουλγαρία και προς Ευρώπη. Γιατί η Ευρώπη ψάχνει, υποτίθεται λέει, να αντικαταστήσει το ρωσικό αέριο. Μας έχουν πρίξει τα ούμπαλα, μας τα έχουν κάνει να μας τα κάνανε. Να αγοράζουμε πιο ακριβά. Λοιπόν, βασική αγωγή πετρελαίου και φυσικού αερίου εκτείνονται από το Αζερμπαϊτζάν, περνάνε μέσα από την Τυφλίδα, την πρωτεύουσα της Γεωργίας, πάνε στην Τουρκία και από εκεί φεύγουν για τις ευρωπαϊκές αγορές. Άρα, όποιος ελέγχει αυτό το σημείο είναι μεγάλος μάγκας. Καταλάβατε? Όποιος ελέγχει αυτό το σημείο είναι μεγάλος μάγκας. Γιατί αυτή τη στιγμή το ελέγχουν οι Αζέροι και οι Τούρκοι και οι Ρώσοι απλά έχουν αφήσει μια ειρηνευτική δύναμη. Αυτό. Έχουν αφήσει απλά μια ειρηνευτική δύναμη. Δεν μπορούν να κάνουν κάτι. Γιατί οι άλλοι βρήκαν το momentum και του πολέμου με αποτέλεσμα Τουρκμενιστάν. Εντάξει, Τουρκμενιστάν, Καζακστάν, Αζερμπαϊτζάν και Τουρκία, που όλοι αυτοί είναι ξαδέρφια, να μην πούμε μέχρι και αδέρφια λαοί, έχουν βρει την ευκαιρία και έχουν κάνει την δικιά τους ενεργειακή μαγιά ανασύσταση της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Και μάλιστα έχουν φτιάξει μέχρι και συγκεκριμένα πρωτόκολλα φιλίας, από τα οποία έχουν αφήσει εκτός τους Ρώσους. Έχουν φτιάξει πρωτόκολλα φιλίας από τα οποία έχουν μείνει εκτός οι Ρώσοι. Για δες. Οπότε και η Ρωσία είναι λογικό ότι και αυτή, σαν μια τεράστια δύναμη, κάνει το δικό της παιχνίδι και προσπαθεί να κρατήσει τις ισορροπίες προκειμένου να μην χάσει από τις αγορές το κομμάτι που πιστεύει, που διεκδικεί και που της ανήκει. Τα ξέραμε όλα αυτά? Όχι. Τα ήξερα? Όχι. Έκατσα, τα διάβασα, τα άμαθα, μπήκα πιο βαθιά, κάποια πράγματα τα ήξερα, αλλά μπήκα πιο βαθιά στο πράγμα, γιατί έλεγα δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Το έλεγα μήνες ότι όλα συνδέονται. Αποκλείεται να μην συνδεότανε αυτό που συμβαίνει τώρα με το Ισραήλ, με το Καραμπάχ, έγινε λίγο καιρό μετά, και φυσικά με τον πόλεμο που κάνει η Ρωσία. Γιατί όλοι έχουν αυτή τη στιγμή στραμμένο το νου τους κάτω στην Παλαιστίνη, που λίγο πολύ όλοι καταλάβαμε για ποιο λόγο έγινε αυτό το πράγμα. Σήμερα κατέλαβαν, λέει, το κτίριο, ένα κτίριο της Χαμάς. Πολεμάνε με τη Χαμάς. Θέλω να τα πω τώρα, αλλά δεν τα λέω. Τα έχω εδώ τώρα. Θα κάνω υπομονή, ούτως ή άλλως θα τα πω αύριο. Αυτό με την επίθεση της Χαμάς, όχι, το ξέρετε έτσι, το ξέρετε. Εδώ μου κάθεται, εδώ. Αλλά επειδή θα τα πω και αύριο, θα κρατηθώ, δεν θα πω τίποτα σήμερα.
ένα πράγμα μόνο θα σας πω. Ένα πράγμα μόνο. Αν η Χαμάς ήταν γνήσια παλαιστινιακή οργάνωση και ήθελε να τους κάνει ζημιά, θα την είχε κάνει. Υπήρχαν 200 τρόποι να το κάνει. Και από τους 200 τρόπους η Χαμάς όλος τυχαίως διάλεξε τον πιο ανούσιο. Υπήρχαν 200 τρόποι να κάνει ζημιά, αν ήθελε, αν ήταν γνήσια παλαιστινιακή οργάνωση. Δεν είναι όμως. Και επειδή δεν είναι, δεν έκανε αυτό που θα έπρεπε να κάνει κανονικά. Κανονικά, αν έκανε. Έκανε, σύμφωνα πάντα με το επίσημο αφήγημα, τη μεγαλύτερη. Θα κρατηθώ και τα περισσότερα θα σας τα πω αύριο στην εκπομπή που θα κάνω για το τι είναι αυτό που πραγματικά φοβάται περισσότερο από όλα το Ισραήλ. Οπότε είτε είστε συνδρομητές είτε όχι, κάντε οπωσδήποτε κλικ σε εκείνη την εκπομπή, η οποία υπάρχει στην αρχική σελίδα του καναλιού. Κάντε κλικ στο κουμπάκι να σας έρθει ειδοποίηση. Κάντε φυσικά εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Like στην εκπομπή για να μπορέσουν να την δουν περισσότεροι άνθρωποι και να καταλάβουν για ποιο λόγο τελικά έκανε ο Βλάντιμιρ Πούτιν τον πόλεμο στην Ουκρανία και πώς είχε προβλέψει βήματα μπροστά. Για άλλη μια φορά, βήματα μπροστά. Και έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει προκειμένου να στριμώξει τους αντιπάλους του και θα είμαστε εδώ πέρα για να δούμε τελικά πού θα καταλήξει αυτό το πράγμα. Μέχρι τότε εύχομαι να είστε όλοι καλά. Από μένα εύχομαι ένα όμορφο βράδυ. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια. Καληνύχτα.